Και εις τους αιώνας των αιώνων όλοι όλοι και άπαντος παρθένος και εις εράσω και άτυψα στην δούλος Θεόμεθα υπέρ αναπαύσεως τας πιτάς των κεικημένων δούλων σου πεσόντων Αθανασίου Γεωργίου, Αποστόλου Κωνσταντίνου Χαραλάμπου Γεωργίου, Βασιλείου Γεωργίου, Δημητρίου, Αναστασίου Δημητρίου Σεραφείμ, Αλεξάνδρου Γεωργίου και Ηλία και υπέρ των συγχωρεθήνων αυτών παντολεμένα με ακούσεων και ακούσεων όπως Κύριος ο Θεός άξον αυτών εμφύγει και αναφάνουν την τρελή του Θούδων Βασιλεία Τερνών και άφησεν αυτών αμαρτιών παρά Χριστό το θανάτου Βασιλεία και Θεεμών εξόμεθαν Κύριε ο Θεός των κτημάτων και πάσα αρκώσου το θάνατο καταπατήσεως των διάβων καταργήσεως και ζωή του κόσμου σου δωρεσάμενος αυτός Κύριε ανάποσον τα σπικά των κειμένων δούλων σου Αθανασίου Γεωργίου Αποστόλου Κωνσταντίνου Χαραλάμπου Γεωργίου Βασιλείου Γεωργίου Δημητρίου Αναστασίου Δημητρίου Σεραφείμ Αλεξάνδρου Γεωργίου Ηλία εν τόπου φωτεινό, εν τόπου χλωηρό, εν τόπου ανεψύξεως έφα πέτρα οδύνης λύπης και στεναγμός πάνω μάρτωμα του προχτού παραθένων λόγω η έργα η διάνοια ως αγαθός και φιλάνθρωπο Θεός συγχώρησον οτού και στην άνθρωπο σου ζησιτική ουχ αμαρτήσει σίγαν μόνο εκτός αμαρτίας υπάρχει δικαιοσύνη σε δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια Κυρίων βοηθούμε ότι η Ανάσταση και η ζωή και ανάποση των κεκτημένων δούλων σου Αθανασίου Γεωργίου, Αποστόλου Κωνσταντίνου, Χαραλάμπου Γεωργίου, Βασιλείου Γεωργίου, Δημητρίου, Αναστασίου Δημητρίου, Σεραφείμ Αλεξάνδρου Γεωργίου, Ηλία, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ τεν δόξαν αναπέμπομεν, συν το άναρχο σου Πατρί και το Παναγίου και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την νίκαια εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία σας εμνήμη εξομακάριστη και ήμιστα αδελφοί μου. Αιωνία σας εμνήμη εξομακάριστη και ήμιστα αδελφοί μου. Αιωνία σας εμνήμη εξομακάριστη και ήμιστα αδελφοί μου. Αιωνία ημνήμη, αιωνία ημνήμη, αιωνία αυτόν ημνήμη, αιωνία ημνήμη, αιωνία ημνήμη, αιωνία αυτόν ημνήμη, αιωνία ημνήμη, αιωνία ημνήμη, Το σημαντικά να πει, μα να πει. αυτόν ημνήμη. Έσκασα, τότε δημιουργικά. Πρέπει να μάθω να πω και εγώ ένα πείμα. Έλα. Τι να πω, δεν ξέρω τίποτα. Τεχνική αντίσταση. Το σβησές. Όχι, αυτό γράφει. Μα το τι είπες καλά, πολύ μπορεί να αρχίσει πολλό. Ναι, στο λεπτό. Δεν το έχεις όμως πατήσει, πατέρα. Σταμάτα. Όχι, αυτό γράφει. Δεν πειράζει. Α, γράφει βίντεο. Ναι, μου πήγαινε λίγο πιο μέσα. Σας θυσιαστήκατε για την ελευθερία του έθνους. Μόνο 2 λόγια θα σας πω, ήρωες του 40. Αθάνατοι θα μπίνετε μες στις καρδιές μας πάντα. Έχει κανένα παιδί πείμα να πει τίποτε? Κανένα. Δεν έχει, τι να πει. Ξέρει. Δεν το μάθαμε. Αγαπητέ Πάτερ, αγαπητοί συγχωριανοί, ήταν υλικό και καθημερινό το χάραμα της Δευτέρας της 28 Οκτωβρίου του 1940, πριν ακριβώς 74 χρόνια. Οι κάτοικοι του χωριού μας, οι παππούδες και οι γιαγιάδες μας, ετοιμαζόντουσαν για μια άλλη σκληρή μέρα δουλειάς στα χωράφια τους. Ξαφνικά την ηρεμία του πρωινού διακόπτει ο ήχος της καμπάνας του χωριού.
Έτσι μαθαίνουν ότι η φασιστική Ιταλία του Μουσολίνη με τελεσίγραφο τη ζητούσε από τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας να της παραχωρήσει τμήματα του εδάφους της. Μαθαίνουν ότι η απάντηση ήταν ένα λακωνικό «μα περίτρανο όχι», που ο ελληνικός λαός σύσσωμος φώναξε με ενθουσιασμό και αυταπάρνηση, μυριόστομα μέσα στην τότε φτώχεια του. Εκείνο το όχι με τις φοβερές του συνέπειες ήταν θέμα παιδείας. Παιδείας ελληνικής που θέτει στην κορυφή αξίες πανανθρώπινες και αμόλυντες. Ελευθερία, αξιοπρέπεια, αυταπάρνηση. Αρετές ψυχής ενάντια στην ύλη, και αυτό δεν έχει να κάνει με τα πτυχία και τα μεταπτυχιακά που αυτονούν στις μέρες μας. Παιδείας με τη βαθύτερη και ουσιαστική έννοια που συνθέτει το είναι της ψυχής μας, την ταυτότητά μας, την ιστορική μας συνείδηση. Εκείνο το όχι ήταν η επιβεβαίωση της ιστορίας. Ήταν η σφραγίδα ότι αυτό το έθνος επιβιώνει όσο κρατάει ολοζώντανες αξίες ενάντια στην εγκόσμια δύναμη της βίας και ισχύως. Αυτό το έθνος έχει ψυχή που παραμένει αναλύωτη ανά τους αιώνες και ως πηξίδα καθοδηγεί την πορεία μας στα μεγάλα σταυροδρόμια. Τα παιδιά του χωριού μας, τα παιδιά της πατρίδας μας, ανάμεσα σε ευχές και σε χαρμόσυνες κοδωνοκρουσίες, φεύγουν για το μέτωπο. Ρίχνονται στον πόλεμο. Ούτε ο βαρύς χειμώνας, ούτε η δύναμη του ισχυρού αντιπάλου, ούτε και αυτός ο θάνατος ανακόπτει την ορμή του. Κάποιοι από αυτούς δεν γύρισαν. Άφησαν πίσω χαροκαμένες μάνες, γυναίκες, χήρες, παιδιά, ορφανά. Έγραψαν το όνομά τους με ολόκληρα γράμματα στο μακρύ κατάλογο των ηρώων αυτού του έθνους, δίνοντας για την τιμή της πατρίδας ό,τι πολυτιμότερο είχαν, τη ζωή τους. Είναι ελάχιστη υποχρέωση δική μας σήμερα, όχι μόνο να μην ξεχάσουμε, όχι μόνο να μην τιμούμε τη μνήμη τους, τη μνήμη των δικών μας παιδιών, των δικών μας ηρώων, αλλά να κληροδοτήσουμε τις μνήμες αυτές στα παιδιά μας. Από εκείνο το πρωινό της 28 Οκτωβρίου του 40 αρχίζει η απογείωση ελληνικής ψυχής και η νίκη φτερουγίζει πάνω από τα ελληνικά όπλα από τις πρώτες μέρες. Δεν έμεινε γωνιά της γης με Έλληνες που το όχι να μην δονήσει την καρδιά με αγαλίαση. Τα παιδιά της Ελλάδος πολεμάνε πάνω στις χιονοσκέπαστες κορυφές των βουνών της Πίνδου. Στα μετώπιστεν ένας ολόκληρος άμαχος πληθυσμός, ένας λαός στρατευμένος αυτόβουλα, κάνει το παν για να βοηθήσει και να στηρίξει υλικά τα παιδιά του στο μέτωπο. Και οι γυναίκες ήταν εκεί μπροστά, να μεταφέρουν πολεμοφόδια και τροφή και σε μέρη δύσβατα μέσα στα κακουτράχολα βουνά της Πίνδου. Εκεί που τα μουλάρια έπεφταν ανήμπορα να συνεχίσουν από το πυκνό χιόνι, το παγερό κρύο και την πείνα. Η μαχόμενη Ελλάδα δηλώνει το παρόν της, από τα βουνά και τη στεριά ως τη θάλασσα με τα υποβίχλιά της, ως εθέρες με τη λιγοστή αεροπορία της. Η υποδουλωμένη μέχρι τότε Ευρώπη παρακολουθεί με κομμένη την ανάσα την μικρή Ελλάδα που τολμά να την παραταχθεί με αυτοπεποίθηση που γεννάει η ιδέα της τιμής της ελευθερίας ενάντια στη βία του Ιταλικού φασισμού. Οι νίκες των Ελλήνων ηλεκτρίζουν κάθε αγνή συνείδηση της ανθρωπότητας, ενώ εκπέμπουν μια λάψη σε όλη την οικουμένη. Σύσσωμος ο παγκόσμιος τύπος ασχολείται με τα ελληνικά κατορθώματα και παρομοιάζει τους αγώνες της Ελλάδας κατά του Μουσολίνη με τον αγώνα του Λεωνίδα των Θερμοπυρών κατά του Ξέρξη. Η γενεοψυχία των Ελλήνων φωτίζει σαν ήλιος φωτεινός ένα σκοτεινό φοβισμένο κόσμο, καθώς και οι λόγχες των Ευζώνων ορούν ακάθεκτα στο βαρύ και αδυσόπιτο εκείνο χειμώνα. Η υπόλοιπη Ευρώπη παραμιλά για τους ήρωες που πολεμάνε σαν Έλληνες. Ο ελληνικός πινθύρας δίνει ελπίδα στα βασανισμένα στήθη εκατομμυρίων ανθρώπων. Πέρα από τη συμβολή στην εμψύχωση της υπόλοιπης Ευρώπης, η μάχη του ελληνικού λαού τελικά είχε και μια καθοριστική σημασία για τους συμμάχους. Η Ελλάδα καθυστέρησε τα σχέδια του Χίτλερ για έφοδο προς τη Ρωσία, ώσπου τελικά τον βρήκε ο ρωσικός χειμώνας και έκτοτε αρχίζει πλέον η αντίστροφη μέτρηση για την ναζιστική μάστιγα της ανθρωπότητας. Η λύση στα διέξοδα του Μουσολίνη και του Άξονα δίνεται στις 6 Απριλίου του 1941 με την γερμανική επίθεση στα βόρεια σύνορά μας και πάλι το όχι αντυχεί πάνω από τα οχυρά της Μακεδονίας και της Θράκης. Η Ελλάδα, αιματοβαμμένη, πεινασμένη και ολομόναχη, παλεύει σαν λιοντάρι κάθε σπιθαμή ελληνικής γης. Τελικά οι Γερμανοί πάτησαν στον ιερό βράχο της αιώνιας Ακρόπολης των Αθηνών και ύψωσαν τον αγγελωτό σταυρό στη θέση της Γαναλώνευτης. 3 ολόκληρα μαρτυρικά χρόνια κράτησε η κατοχή και η εθνική αντίσταση συνεχίζεται υποκατοχή, με εκατόμβες αθώων ψυχών να χάνουν τη ζωή τους από βασανιστήρια, εκτελέσεις, πείνα, κακουχίες στα Καλάβρητα, στο Δίστρομο, στον κάνονο της Κρήτης και αλλού. Χωριά καίγονται, αρχαία μνημεία βεβηλώνονται, πρωτοπαραγωγικές πηγές καταστρέφονται και ο χρυσός της Κεντρικής Τράπεζας της Ελλάδας στέλνεται στη Γερμανία. Από την πρώτη κιόλας μέρα κατάληψης Αθήνας από τους Γερμανούς έχουμε την πρώτη πράξη αντίσταση του νερό βράχου της Ακρόπολης.
όπου το γερμανικό απόσπασμα διέταξε τον Έλληνα φρουρό να κατεβάσει την ελληνική σημαία και αυτός αρνείται να το πράξει επιλέγοντας την αυτοθυσία. Η Εκκλησία ήταν αρρωγός του λαού στην κατοχή. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Χρύσανθος με θάρρος αρνήθηκε να συμμετάσχει στη συμβολική παράδοση της πόλης της Αθήνας στους Γερμανούς και δούλωσε με παρησία ότι ο αρχηγός της Εκκλησίας δεν παραδίδει την πρωτεύουσα της πατρίδας του, εις ουδένα ξενών. Ο αρχηγός της Εκκλησίας ένα καθήκον έχει, να φροντίσει για την απελευθέρωση αυτής. Ωστόσο, μπροστά στο μνημείο των ηρώων μας, οφείλουμε να λέμε αλήθειες για τη μεγαλοσύνη ενός έθνους που είμαστε κληρονόμοι, για να ξέρουμε ποιοι είμαστε και πού πάμε. Οφείλουμε όμως να λέμε και αλήθειες πικρές, όχι για να ξύνουμε πληγές, αλλά για να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας όλα τα πρόσκαιρα και εφήμερα από τις σκοπιμότητες και πυροτεχνήματα που διάφοροι έντεχνα επιδιώκουν να προβάλλουν ενώπιό μας. Εμείς οφείλουμε να παραμερίζουμε τα πυροτεχνήματα για να μένουμε μπροστά στα σπουδαία και σημαντικά. Υπήρξαν λοιπόν και τότε οι ειδοσύλλογοι. Υπήρξαν εκείνοι που επέλεξαν τη συναλλαγή, εκείνοι που επινόησαν επιχειρήματα εύσημα για να προσαρμοστούν. Όπως υπάρχουν πάντα και αιώνες πριν και κατά την ναζιστική κατοχή και σήμερα και στους αιώνες έως τις συντελείες του κόσμου αυτού. Αλλά ούτε οι ειδοσύλλογοι, ούτε η πείνα, ούτε οι μαζικές εκτελέσεις των κατακτητών στάθηκαν ικανά εμπόδια να κάψουν τη φιλοπατρία, τον έρωτα της πατρίδας που μας κρατάει ζωντανούς και πιστούς στην κυβωτό της εθνικής μας κληρονομιάς. Αν ο νέος ελληνισμός περνά σήμερα μια απίστευτη δοκιμασία λόγω της οικονομικής κρίσης, πρέπει να επιβιώσει, γιατί το οφείλει στους νεκρούς και στις νέες γενιές που θα πάρουν από εμάς τη σκητάλη. Ας αναρωτηθούμε όμως ποια θα ήταν σήμερα η ανταπόκρισή μας σε ένα παρόμοιο κάλεσμα όπως αυτό του 40. Θα ήμασταν έτοιμοι να στερηθούμε τις ανέσεις μας, την ευδαιμονία μας, τον καταναλωτισμό μας, τον αυτονομισμό μας και να αγωνιστούμε για τις αξίες μας? Είναι πολύ ίσως εκείνοι που θα αφέβαλαν. Γι' αυτό και βεβαίως ίσως η πατρίδα μας να μην βρεθεί ξανά στην ίδια θέση που βρέθηκε το 40. Η χώρα μας έχει προοδεύσει οικονομικά σε σχέση με το 40, πολιτικά και κοινωνικά με τους τότε εισβολείς μας συνδέει σήμερα συμμαχία οικονομική και πολιτική. Βεβαίως ο εξανατολών κίνδυνος είναι πάντα υπαρκτός και η Κύπρος μια ανοιχτή πληγή στην καρδιά μας. Υπάρχουν όμως άλλοι κίνδυνοι που είναι πιο ύπουλοι και αυτό ίσως πιο επικίνδυνοι. Είναι οι κίνδυνοι που προκύπτουν από την κακή παγκοσμιοποίηση. Κίνδυνοι που έχουν να κάνουν όχι τόσο με την εδαφική όσο με την εθνική ακεραιότητα. Είναι ο κίνδυνος να χάσουμε την ταυτότητά μας ως έθνος, να αφομοιωθούμε πολιτισμικά, να πάψουμε να λειτουργούμε ως πρόσωπα με αυτοσυνειδησία, με γνώση της ιστορίας μας, με γνώση των παραδόσεων και του πολιτισμού μας. Και ποια είναι αυτά τα στοιχεία που συνιστούν την ταυτότητά μας? Είναι πρώτα απ' όλα η πίστη μας. Κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι η Ορθοδοξία είναι στοιχείο κυρίαρχο της ταυτότητάς μας. Έπειτα είναι η συνεπής προσήλωσή μας στα ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Ιδανικά ριζωμένα μέσα για περισσότερα από 2.500 χρόνια. Με τα στοιχεία αυτά οφείλει η παιδεία μας να γαλουχίσει τις νέες γενιές, όχι για να τους οδηγήσει σε μια στήρα λαγνία του παρελθόντος, αλλά για να τους διδάξει ότι οι άλλοι θα τους σέβονται και θα τους υπολογίζουν, όταν δεν απεμπολούν την ιστορία τους και τις παραδόσεις τους, όταν δεν δέχονται να ομογενοποιηθούν και να διατηρούν ατόφια την κληρονομιά των προγόνων. Και αν λοιπόν υπάρχει ένα δίδαγμα από την εποπτεία του 40, είναι αυτό: οι λαοί δεν πεθαίνουν όταν έχουν όραμα και ιδανικά. Αν πρέπει κάτι να μείνει σε όλους εμάς, αν πρέπει κάτι να προτείνουμε στα παιδιά μας, είναι τούτο: αντίσταση. Να μάθουμε να αντιστεκόμαστε στην τυφλή εξουσία και δύναμη στο άδικο, στην ευκολία του βολέματος, στους λογείς συμβασμούς που μας επιβάλλουν οι περιστασιακά δυνατοί, στην κακή παγκοσμιοποίηση που κοιτάει να ισοπεδώσει τα πάντα, που θέλει να αλλάξει βιβλία ιστορίας για να μην υπάρχει στους νέους εθνική συνείδηση, αντίσταση στην κάθε είδους σκλαβιά. Ας ευχηθούμε οι Έλληνες εκείνης της γενιάς να βρούμε μητές ενθουσιώδεις στις ημέρες μας, ώστε η εμπορική και τεχνολογική παγκοσμιοποίηση να μην οδηγήσει σε πολιτισμική ισοπαίδωση, σε αλωτρίωση της εθνικής μας ταυτότητας, αλλά σε οικουμενικότητα, σε πρόοδο κοινωνική και οικονομική, σε εθνική αναζωογόνηση και αντίσταση. Ζήτω το έθνος, ζήτω η αθάνητη Ελλάδα, ζήτω οι ένοπλες δυνάμεις. Ζήτω.